Εδώ είναι λοιπόν ο παλιός Μήλος που μας καλέσανε για να παρακολουθήσουμε το φαινόμενο με κάποιους ήχους που ακούγονται από το έδαφος. Εδώ η περιοχή λένε ότι ακούγονται το τελευταίο διάστημα κάποιοι ήχοι, κάποια βουητά κάτω από τη γη. Ένα αντίστοιχο περιστατικό όπως είχε γίνει πριν κάποιους μήνες στη Θεσσαλονίκη. Αν θυμούνται κάποιοι, πιστεύαν ότι είναι από το μετρό κάποιοι ήχοι που ακούγονταν κάτω από το έδαφος. Πήγαν επιστήμονες, αναλύσανε με τεχνολογικά μέσα τους ήχους αυτούς και είδαν ότι ήταν ένα φυσικό φαινόμενο. Εδώ ήρθαμε και εμείς με τεχνολογικό εξοπλισμό να είναι, φαντάζομαι, μια αντίστοιχη υπόθεση από ό,τι μας λένε οι ντόπιοι. Ακούγονται κάποιες δονήσεις και κάποιοι ήχοι μέσα από το έδαφος και έχουν εστιάσει ότι σε αυτό εδώ το σημείο. Εδώ συμπτωματικά υπάρχει και ένας παλιός Μήλος, το οποίο μας στείλαν να έρθουμε να εξετάσουμε πρώτα αυτόν, γιατί από εδώ λέει έχουν προσδιορίσει ότι ξεκινάνε αυτές οι δονήσεις. Πάμε να το δούμε λοιπόν, αν όντως είναι έτσι. Εμείς έχουμε φέρει αρκετά τεχνολογικό εξοπλισμό για να μελετήσουμε αυτή την περίπτωση και να δούμε αν όντως είναι πραγματικότητα ή κάποια φυσική αιτία που προκαλεί αυτές τις δονήσεις και τους ήχους που λένε. Τώρα το δύσκολο είναι να φτάσουμε στο σημείο, γιατί έχει πολύ λάσπη κάτω και είναι λίγο δύσβατα εδώ το σημείο και μέσα στη νύχτα είναι δύσκολες οι συνθήκες το να μπορέσει να κινηθείς εύκολα. Το σημείο είναι γεμάτο παγίδες, φυσικές παγίδες, τρύπες και πηγάδια και εύκολα μπορεί να γίνει κάποιο ατύχημα. Γι' αυτό θέλει ιδιαίτερη προσοχή. Εδώ βάλω και το φακό μου να βλέπω, γιατί ναι, Νίκο, πρόσεχε εδώ πως πατάς. Πρόσεχε για πηγάδια μέσα, ακολούθα τα βήματά μου. Σε αυτές τις έρευνες υπάρχει η επικινδυνότητα από φυσικούς κινδύνους σε πρώτη φάση. Κοίτα πως είναι τα χόρτα εδώ, πως έχει δημιουργηθεί η φύση εδώ που λένε ότι υπάρχουν οι δονήσεις. Δεν ξέρω πως μπορεί να φτάσουμε στο κέντρο του κτηρίου. Εδώ βλέπω μια είσοδο, θα προσπαθήσω να μπω μέσα. Έλα εδώ να δεις, Νίκο. Τι βρήκα. Ίσως δεν είναι και το σημείο που λένε για τους ήχους που ακούγονται. Έλα εδώ να δεις. Κοίτα εδώ τώρα. Είναι εκεί. Σαν πηγάδι, σαν υπόγειο. Δεν ξέρω αν μπορούμε να κατέβουμε εδώ. Έκανε ησυχία. Ακούς κάτι? Κάτσε να φωτογραφίσω το σημείο, να έχω τα σημεία. Ενδιαφέρον.
Λοιπόν, εγώ λέω σε πρώτη φάση να βάλουμε μηχανήματα να παρακολουθήσουμε λίγο αυτές τις δονήσεις που λένε και τους ήχους βασικά. Καταγράψουμε τους ήχους. Δεν μπορώ να καταλάβω, μόλις φτάσαμε. Δεν ξέρω αν είναι επειδή είμαι επηρεασμένος από την ιστορία ή όντως ακούω κάτι. Ακούω ένα μικρό βουητό που μπορεί να είναι και από τίποτα γεωργικά που να είναι της περιοχής. Και άρα, Αντώνη, δεν υπάρχει ψυχή να μας αναλύσει εδώ πέρα. Ξέρεις τι, πολλές φορές τα χωράφια βάζουν ήχους, είτε κανόνια είτε κάποια άλλα που κάνουν θόρυβους και μπορεί η απόσταση να τα μεταφέρει σαν δόνηση ή σαν συχνότητα. Το καλύτερο είναι να το μετρήσουμε για να δούμε αν είναι από φυσικές αιτίες ή κάτι άλλο. Εγώ νομίζω ότι Πρέπει να βάλουμε ένα σοβρισμό οπωσδήποτε. να ξεκινήσουμε να μετράμε. Ναι. Ξέρεις τι λέω, σε πρώτη φάση να ενεργοποιήσουμε, να βάλουμε ένα μηχάνημα στο έδαφος και να ενεργοποιήσουμε τις ήδη δονήσεις να τις κάνουμε πιο έντονες. Να ρίξουμε δηλαδή περισσότερες συχνότητες ώστε να το κάνουμε πιο έντονο το φαινόμενο για να μπορούμε να το καταγράψουμε. Και να μας δώσει στοιχεία από το έδαφος. Να δω λοιπόν. Σε πρώτη φάση θα βάλουμε μια συσκευή εδάφους και ατμόσφαιρας, το οποίο τι κάνει, παίρνει σήματα από το έδαφος και μας τα μεταδίδει στο πρόγραμμα του υπολογιστή για να δούμε τι είναι. Τα κάνει εντονότερα, τα επεξεργάζεται και μας τα στέλνει πιο έντονα. Για να το δούμε λοιπόν και αυτό τι γίνεται. Ας τα βάλουμε εδώ που έχουμε χώρο. Να καρφώσουμε ένα καρφί στο έδαφος. Κατευθείαν αέρα πάνε κάτω, σαν να είναι κούφιο. Ας πάρουμε τις πρώτες ενδείξεις να είμαστε σίγουροι. Τι? Ναι. Λοιπόν, τα κάρφωσα κάτω. Ας το ρυθμίσουμε. Ωραία. Για να δούμε λοιπόν. Δώσ' μου όχι το λάπτοπ, θέλω την άλλη τσάντα τη μεταλλική. Να στήσουμε τον εξοπλισμό, να εξηγήσουμε. Έτσι κι αλλιώς. Να απλώσουμε μερικούς αναμεταδότες στο έδαφος. Νικό, να σου δώσω μερικούς αναμεταδότες να βάλεις κάτω. Για να μπορούμε να πάρουμε δεδομένα. Ναι, χρειάζεται αυτό να το κάνουμε σε διάφορα σημεία του χώρου. Ναι. Έτσι ώστε να μπορέσουμε να έχουμε πιο ακριβή στοιχεία. Ναι, χωρίς τώρα μετρήσεις, θα τα πούμε μετά, κάτσε να τοποθετήσουμε. Λοιπόν, βάλε και αυτό εδώ. Ναι. Μόλις πατήσουμε μια διακοπή θα το βάλω, Αντωνή. Ναι, κάτσε να σου δώσω και τ' άλλο. Κοιτάξτε. Λοιπόν, λέει και αυτό. Ωραία, κάτσε λίγο, φέρνει τα δύο. Φέρνω την κάμερα. Φέρνω εμένα την κάμερα. Πάρε την κάμερα. Βάλε κάτω αυτό.
αλλά και από την άλλη Να απέναντι. βάλω που ένα στη γωνία και... Ναι, να πιάσουμε όλο το χώρο. Οπότε ο πρώτος αναμεταδότης μπήκε. Λοιπόν, έχουν τοποθετηθεί και δύο αναμεταδότες. Έχουμε βάλει την κεντρική μονάδα Ωραία. κάτω. Βάλαμε τους δύο αναμεταδότες. Πάμε τώρα να στήσουμε και τα άλλα. Λοιπόν, φέρε μου την κάμερα. Ναι, πάρε εσύ την κάμερα τώρα. Εσύ το λάπτοπ τώρα. Ωραία. Να βάλουμε μερικές συσκευές να μετρήσουμε. Κοίτα εδώ πως παίρνει αμέσως, αλλά κάτσε να τα στήσουμε όλα. Η μπάση ανεβαίνει, Ναι. Θα χαμηλώσω. Ωραία. Τώρα εμείς τι κάναμε. Έχουμε απλώσει κάποιες συσκευές στην περιοχή εδώ, στο σημείο που βρισκόμαστε. Έχουμε μια γεννήτρια η οποία συλλέγει σήματα από το έδαφος, γιατί αυτοί που μας καλέσαν εδώ μας είπαν ότι αφορά κάτι που ακούγεται από τη γη, κάποια βουητά. Οπότε θέλουμε σε πρώτη φάση να δούμε τι είναι αυτές οι συχνότητες που βγαίνουν κάτω από το έδαφος, αν υπάρχουν φυσικές αιτίες ή κάτι που δεν μπορεί να εξηγηθεί. Βάλαμε λοιπόν να μετρήσουμε τα ηλεκτρικά φορτία, τα μαγνητικά πεδία, τις συχνότητες και γενικά οτιδήποτε. Κοίτα εδώ, σου μιλάω. Κοίτα εδώ, φίλε. Κοίτα τα όργανα. Γενικά έντονο. Κοίτα. Κοίτα, έλα κοντά να δείξει. Όλα. Κοίτα εδώ οι μπάρες ανεβαίνουν στο Θεό. Και εδώ και κοίτα εδώ. Και το μηχανή. Και στα άλλα. Όλα. Παίρνουν και αφήνουν. Κοίτα η μπάρα εδώ ανεβαίνει πάνω. Και δείξε και τα άλλα. Αν να βλέπω και τα άλλα. Τώρα σταμάτησε. Δεν παίρνει. Αυτό τώρα θα ανοίξουμε και το λάπτοπ. Όλα αυτά τα μηχανήματα να τα συνδέσουμε πάνω στο πρόγραμμα και να μας κάνουν αναλύσει όλα τα σήματα που παίρνουμε. Δυστυχώς ο χώρος δεν είναι ευνοϊ για να κάνουμε πολλά πράγματα. Άσπρη, βροχή, πόρτα. Αλλά να προσπαθήσουμε όσο μπορούμε. Εδώ δεν υπάρχει το κίνδυνο σαν να πάτε και βροχή. Για να τα διαλύσει όλα. 1.000 ευρώ. Εξοπλισμό 1.000 ευρώ, Είναι και αυτός ο φόβος. Κοίταξε, το να πας σε ένα σημείο και να πεις ότι παρουσιάζονται κάποια φαινόμενα. Το θέμα είναι να τα αναλύσεις αυτά τα φαινόμενα, να κατανοήσεις και να μπορείς να βρεις και τη λύση. Γιατί χωρίς τη λύση ποιο το νόημα να πας κάπου. Εδώ θέλω γυαλιά τώρα γιατί λόγω ηλικίας δεν μπορώ να βλέπω και καλά. Εδώ είναι όλος ο κόσμος που μας καλεί. Δεν είναι μόνο για να καταγράψουμε κάτι. Θέλει λύση το πρόβλημά του. Ναι, εντάξει, το ουσιαστικό αυτό είναι να βρούμε λύση. Λοιπόν, να βάλουμε ηλεκτρομαγνητικά πεδία. Και να αρχίσει, ξεκινάμε πρώτα από ένα και αρχίζει και καταγράφει γενικά τις συχνότητες που μεταδίδουν όλα τα μηχανήματα. Λοιπόν, αφήνουμε να κάνει καταγραφή. Βέβαια, το θέμα είναι η λύση. Το να δεις κάτι ότι υπάρχει ένα φαινόμενο, το καταλαβαίνω, υπάρχει ένα φαινόμενο, είναι
μια δραστηριότητα. Από εκεί και πέρα τι γίνεται το επόμενο βήμα, αυτό είναι το σημαντικό. Το να μπορεί να βρεθεί λύση για το επόμενο. Κοίτα πώς κορυφώνουν όλα τα μηχανήματα. Κοίτα γενικά. Άκου. Τα ακούς. Ναι. Είδες με το βάλαμε συσκευές, ενεργοποιήθηκε πιο έντονο αυτό το βουητό. Mm. Προηγουμένως όταν μπήκα μέσα δεν ήμουν σίγουρος αν τα άκουσα, γιατί αγόταν ένας πολύ μικρός ήχος, ένα βουητό από το έδαφος, όπως όντως το λέγανε. Τώρα έγινε πιο έντονο, γιατί βάλαμε και ενεργοποιήσαμε τις συχνότητες να γίνουν πιο έντονες. Και να πούμε, Αντώνη, ότι είμαστε σε ένα σημείο το οποίο είναι μακριά από κεραίες, από χωριά, από πυλώνες, από φώτα. Ναι, αυτά τα εξετάσαμε το πρωί και τα είδαμε. Τίποτα, μηνύματα. Αρχίζει και λαμβάνει μηνύματα. Κοίτα πώς. Τώρα αυτή η συσκευή, οι φάροι που έχουμε βάλει δεξιά-αριστερά, με αυτά τα δύο συνδέονται σε Bluetooth και καταγράφει τώρα, θα μας κάνει μια καταγραφή όλων των συχνοτήτων που βρίσκονται εδώ στην περιοχή, στο σημείο που βρισκόμαστε, και για περίπου 100 μέτρα γύρω-γύρω μια ακτίνα, και θα μας κάνει αναλύσει τα σήματα που βρεθήκανε. Και εκεί θα μπορούμε να ξέρουμε αν αυτά τα σήματα είναι κάποιο ηλεκτρικό φορτίο, είναι κάποιο ραδιοκύματα, είναι ραδιοκύματα. Υπάρχουν δεκάδες σήματα που πρέπει να αναλυθούν. Πρόσεξε τώρα, έχω μιλήσει πολλές φορές για τα Spirit Box και κάποιες συσκευές ή εφαρμογές τώρα που είναι φτηνοεφαρμογές που τις κατεβάζει κάποιος σαν τηλέφωνο και λέει ότι μιλάει, κάνει επικοινωνία με την απέναντι όχθη. Αυτό στην πραγματικότητα δεν μπορεί να γίνει, γιατί τα Spirit Box λαμβάνουν επιστημονικά, έχει αναλυθεί ότι λαμβάνουν τηλεοπτικά ραδιοφωνικά σήματα, τα οποία ο επεξεργαστής του Spirit Box απλώς αναβοσβήνει κουμπιά ή βγάζει κάποιους ήχους ανάλογα το λογισμικό που φοράει. Το ίδιο κάνουν και εφαρμογές. Λαμβάνουν κάποια ραδιοκύματα ή τηλεοπτικά σήματα και ανάλογα την εφαρμογή, πώς έχει φτιαχτεί ο αλγόριθμος, σου παράγει κάποιες ομιλίες. Αλλά στην πραγματικότητα δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Έτσι, εδώ τώρα προσπαθούμε να χρησιμοποιούμε τεχνολογικά μέσα που αναλύουν σήματα πραγματικά. Δηλαδή, άμα δούμε συσκευές πάνω, γράφουν η καθεμία το τι κάνει. Ας πούμε ένα παράδειγμα, αυτή η συσκευή, τυχαία τώρα πιάνω μία, γράφει τις επιλογές που έχεις να ανιχνεύσεις. Έχει ηλεκτρικά φορτία, μαγνητικά πεδία, έχει ηλιακές ακτίνες, έχει πάρα πολλά. Όλα αυτά θα τα κάνουμε κάποια στιγμή μια ανάλυση, να εξηγήσουμε το καθένα τι κάνει, αλλά τώρα δεν είναι του παρόντος αυτό. Απλώς θέλουμε να κάνουμε πρώτα μια καταγραφή, να μαζεύουμε όλα τα στοιχεία που μπορούμε, να φεύγουμε από το τεχνολογικό κομμάτι, ώστε να ξέρουμε ότι αυτό είναι σε κάτι παραφυσικό ή κάτι φυσικό. Αφού λοιπόν εξετάσουμε αυτό το φαινόμενο και συλλέξουμε αυτά τα στοιχεία, τότε θα βγάλουμε πόρισμα αν κάτι οφείλεται σε παραφυσικά φαινόμενα, δηλαδή κάτι που είναι πέραν της λογικής και της ύλης, ή κάτι που έχουν μια αιτία σε τεχνολογικά μέσα, που προέρχονται από τεχνολογικά μέσα. Να κάνουμε και μια περιήγηση του χώρου, αφήνουμε τα μηχανήματα να γράψουν, δεν παθαίνουν κάτι. Έχουμε απλώσει πάρα πολλά, να θυμηθούμε να τα πάρουμε μετά τα ξεχάσουμε εδώ. Νομίζω ότι κατά την άποψή μου πρώτα πρέπει να γίνεται ένας έλεγχος με τις συχνότητες, μετά ένα οπτικός έλεγχος, δηλαδή γιατί και ο άνθρωπος έχει τη μεγαλύτερη διαίσθηση, οραματισμού, διαίσθηση, αντιλαμβάνεται τα σήματα που υπάρχουν γύρω. Ο άνθρωπος είναι ένας δέχτης γενικά που λαμβάνει ερεθίσματα από τον περιβάλλοντα χώρο. Τα μηχανήματα είναι ένα τεχνολογικό μηχάνημα που μπορεί να χρησιμοποιήσει. Κάτι έλαμψε εκεί πέρα. Στραπές. Όχι, τι άστραπες, είναι τόσο και ο ρεύμος. Είναι μια λάμψη, πέρασε κάτι έλαμψη, μια λάμψη. Τι έπεσε. Βλέπεις κάτι με φακό. Όχι, μου ήρθε μια πέτρα στο κεφάλι από εδώ. Κουβάλαγα μια πέτρα. Γι' αυτό λέω πρόσεχε πέτρες. Εδώ πέρασε αριστερά προς τα πίσω, κάτι σαν μια λάμψη. Καλά, μπορεί να είναι και επειδή είναι βροχερός ο καιρός. Τώρα πως στην κάμερα μου φάνηκε, πως σε τραβούσα. Άκου. Πρέπει να έχει ρέμα. Ναι, πρέπει να έχει ρέμα γιατί είναι νερόμπλος εδώ πέρα. Το ακούς το νερό.
Πάντως πρέπει να το δούμε μετά στο βίντεο όταν πάμε σπίτι. Οπότε θα πάω στο γραφείο. Καλά, θα δούμε στις αναλύσεις αυτά τι και πώς. Ήταν έντονη η λάμψη. Μπορεί να ήταν καμιά στραπή και να σκάσε εδώ. Όχι ρε εσύ. Ήταν χαμηλά, ήταν από ψηλά. Οι συσκευές που έχουμε βάλει μέσα δημιουργούν ηλεκτρομαγνητικό πεδίο στη γη. Αυτό κάνουμε. Ενισχύουμε τα σήματα που υπάρχουν ήδη, να τα μεταφέρουμε στον υπολογιστή και να τα κάνουμε ανάλυση. Μπορεί κάποιο από τα μηχανήματα ή όλα μαζί οι φάροι να βρήκανε κάποια μεταλλικά στοιχεία λόγω ότι έβρεχε πριν και να έκανε μια έκρηξη στο έδαφος. Σε ένα ηλεκτρομαγνητικό πεδίο, δηλαδή ένα ηλεκτρικό φορτίο, να κάνει μια ψηλοέκρηξη σαν βραχύκλωμα κάτι και να δημιουργήθηκε αυτή η λάμψη που λες. Εγώ δεν την είδα γιατί μιλούσα σε σένα, αλλά θα το δούμε μετά στην ανάλυση στο βίντεο. Πιστεύω ότι κάτι τέτοιο έχει δημιουργηθεί γιατί είναι πολύ λογικό αυτό. Δηλαδή θα δούμε και σε άλλα σημεία ότι μπορεί να κάνει σπινθήρες κάτω στο έδαφος και να κάνει μικρές εκρήξεις. Ηλεκτρικές εκενώσεις λέγονται αυτές. Άρε φίλε. Να δούμε και από εδώ.